Πάμε πατουσάκι με πατουσάκι. Hey guys! Τζέντο. Η Μαρία. Η Μαρία. Γεια σας, γεια σας. Η Μαρία είναι cosplayer και YouTuber και είμαστε στο σπίτι της και θα κάνουμε βίντεο. Τι βίντεο, παιδιά? Θα κάνουμε Whisper Challenge. Πριν από αυτό κάναμε ένα άλλο βίντεο, η Μαρία μου έβαψε Made Nida και κάπου εδώ, στη φάτσα της μάλλον, θα βάλω το link για να πάτε να δείτε το βίντεο που με έχει κάνει πάρα πολύ όμορφη. Και πώς είναι το Whisper Challenge? Ακούμε μουσική. Πολύ δυνατά. Πολύ δυνατά, για να μην ακούμε τον άλλο που μιλάει. Και ο άλλος μας λέει μια λέξη και εμείς πρέπει να καταλάβουμε τη λέξη από τα χείλια του. Να ξεκινήσω εγώ γιατί εγώ είμαι καλεσμένη στο κανάλι. Ξεκινάμε. Θα ακούσω μουσική, θα ακούσω μουσική. Ναι, by the way δεν ήθελα να της βάλω τη μουσική μου. Τι λες, δεν ακούω. Και δεν θέλω ακόμα μουσική. Μη ρωτήσεις. Μια ηλίθεια. Ναι, σαρμαδάκια. Σεμεδάκια. Φωνάζω. Σαρμαδάκια. Σαρμαδάκια. Ναι. Θα χάσεις. Καθόλου ανταγωνιστική! Μπρούτζος. Μουστός. Όχι. Μπρούτζος. Δεν μπορεί να το ακούω. Είναι PG-18 η λέξη. Τι το PG-18? Α, για πάνω... Γέννη, όχι. Μουτσος. Μπρούτζος. Δεν γίνεται. Μπρούτζος. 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 Δεν θα το πω τώρα που χαμηλώνει η μουσική. Μπρούτζος. Δεν μπορώ. Μπρούτζος. Φίλε, το πιστεύεις ότι δεν τα κάνεις καλά. Εγώ έκανα σαρματάκι. Και πώς έκανα μπρούτζος. Έλα, εγώ δεν έχω τέτοιες λέξεις. Δεν ακούω. Ραπτομηχανή. Ραπτομηχανή. Έχεις καταλάβει ότι έχεις βάλει πάρα πολύ εύκολα, έτσι? Δεν εύκολα. Δεν είσαι experienced. Αυτό αν δεν το βρεις, είσαι πολύ φλόρος cosplayer. Πολυουρεθάνη. Πολυουρεθάνη. Πολυβουναράκι. Πολυουρεθάνη. Πολυουρεθάνη. Πολυγουνάκι. Όχι. Δεν κοίταμε. Πολυουρεθάνη. Έχει απελπιστεί. Έχει ένα... Πολυουρεθάνη. Σου κάνω... Μην τα πισκότα! Έχεις καταλάβει ότι νικάω 2-0. Επόμενη λέξη. Σκατόψυχη. Σκατόψυχη. Μαλακά! Όντως. Σε παρακαλώ δηλαδή! Αυτή αν δεν τη βρεις. Τσαπερδονοκολοσφυρίχτρα. Τσάπερδον κολοσφαιρίτρα. Είναι από αυτές τις λέξεις που βάζεις πάντα στην κρεμάδα, αλλά όλοι την ξέρουνε. Ναι. Πατσαβούρα. Πατσαβούρα. Είσαι κακιά στο να βρίσκεις λέξεις. Αντανάκλαση. Διάλεξη. Όχι. Αντανάκλαση. Αντανάκλαση. Δηλαδή θα με βγάλεις από το πλάνο σε λίγο περίπου. Αντανάκλαση. Αδιάλευτη. Αδιάλευτη. Υπάρχει τέτοια λέξη. Άντι. Πάλι το παρατάς. Ναι! Αντανάκλαση. Γιατί μου κάνεις έτσι? Το ντου πώς θα το ρίξεις? Νόμιζα ότι είναι δόντι. Εδώ διακουμπάει. Δεν είναι καλά Μαρία να κουμπάει τώρα το πράγμα. Δεν το άκουσες έτσι. Κρίμα. Δεν θέλεις Μαρία, δεν μπορείς. Κουτάβι. Κουτάβι. Παιδιά, είναι πολύ εύκολο.
αλλά... Ρε Μαρία, πώς σκέφτηκα. 1-4. Καναπεδάκια. Καναπεδάκια. Αδιαπεδάκια. Με τι λέξεις λέει. Δεν είπες αδιαπεδάκια δηλαδή. Δεν είπα αδιαπεδάκια. Δεν ξέρω τι είναι τα αδιαπεδάκια. Καναπε... Λοιπόν... Καναπεδάκια. Απαντάκια. Παϊδάκια. Κοίτα, τα παιδάκια τα έχεις καταλάβει. Το πρώτο είναι το θέμα. Σκατοπεδάκια. Όχι. Καναπεδάκια. Αδιαπεδάκια. Έχω πελπιστεί. Ομιτζή. Όχι. Καναπεδάκια. Γεια. Κρά. Α, περίπου. Σκατοπεδάκια. Το κραπεδάκια πώς πήγε. Κρασοπεδάκια. Εσύ, σε αυτή. Καναπεδάκια. Κακαπεδάκια. Δεν καταλαβαίνω την εκρηξίζω. Το κρεβατοπεδάκια. Κρεβατάκια. Όχι. Καναπεδάκια. Καναπεδάκια. Παιδιά, δεν είναι εύκολη λέξη, εσύ είσαι άμπαλη. Έχω και μια πάλι κουτάβι, δεν θα βρει το κουτάβι. Ξενοδοχείο. Ξενοδοχείο. Ξενοδοχείο ήτανε. Οτορινολαριγκολόγος. Ο τορνολαριγκολόγος. Ναι. Ναι. Έλα, αυτό πώς το Δόξα τω Θεώ, κατάλαβες. τουλάχιστον δεν θα με πάει στο λαθένα. Μπούτια. Μπούτια. Αν δεν το κατάλαβα με την πρώτη, δεν θα το καταλάβω ποτέ. Μπούτια. Μπούτια. Ποτήρια. Μπούτια. Μπούτια. Ναι. Μπούτια με γύρω. Μπούτια. Μπουρνούζι. Μπου. Πού. Μ' δεν μιλάει. Πι. Όχι, γιατί το μάθαμε. Πουτί. Πουτίγκα. Πουτί. Μπουρνούζι. Πυροσχή. Πού το βρεις τα πυροσχή. Πυροσχή. Μέξεις λίγο. Συγγνώμη. Φέρε ομπρέλα. Ομπρέλα. Οπλαρά. Καλά, εντάξει. Μπουρνούζι. Μπουρνούζι. Πούλους. Μπουρνούζι. Ρε φίλε. Δεν είναι πυροσχή, είσαι σίγουρη. Ναι. Ξεκινάει από μπου. Μπου. Γι' αυτό σε έκανε και πολύ. Μπουρανί. Μπου. Α, ναι, ήμουν έτοιμη να πω το βρήκα. Ναι, αυτό το είπες, ναι. Μπου. Μπουρνούζι. Μπουρνούζι! Ναι, μπουρνούζι! Τα άκουσες με φτιάνα, δεν θα μιλήσω μουσική, Δεν κάνεις πως δεν ακούς. Αμέσως να πει ότι κλέβω. Αφού είσαι άμπαλη. Λέγε μωρή. Αυτό δεν είναι μουσική τώρα. Καπουτσίνο. Καπουτσίνο. Καρπουζίνο. Καπουτσίνο. Κομμωδίνο. Τι? Καπουτσίνο. Καπουτσίνο. Δεν έχει πλάκα, είναι πολύ καλή. Και αυτό άμα δεν το βρεις, Αυτό πρέπει να το βρω. Ναι. Οκ. συναυλία. Στα φύλλα. Το λέω με τόση χαρά η γλυκούλα. Συναυλία. Συναυλία. Στην Αθήνα. Μία λέξη. Στην Αθήνα. Σταυρούλα. Συναυλία. Σταφίδα. Όχι. Ούτε σταφύλια, ούτε σταφίδα. Δεν είναι τέτοιο, όχι. Συναυλία. Στη. Σκέτο σίγουρα κάνω. Κοίτα με. Τ' άκουσα. Στυλίδα. Με μπερδεύει και εμένα. Έλα, είναι σταφίδα και με βλέπεις έτσι. Είναι σίγμα το στην αρχή. Δεν είναι στο, είναι σ. Ναι. Συφίλα. Συφίνα. Σιρήνα. Συναυλία. Δεν τρέπεις ότι δεν το βρήκες. Δεν είπες ποτέ συναυλία. Είπες σταφύλια. Πασιπανές. Κομμενάκι. Τουρπιλί. Τουρπιλί, ναι. Τι είναι το τουρπιλί. Κομμενάκι. Γκομενάκι. Τι, κομμενάκι. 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 Φάρμακα. Φάρμακα. Όχι. Ναι. Φάρμακα. Φάρμακα. Φαρμέρα. Τι είναι το φαρμέρα. Φαρμακερά. Περίπου. Φαρμακερό. Όχι.
Όχι φάρμακα. Πολλά. Φαρμακεία. Φαρμάκια. Όχι. Φαρμακοποιή. Χωρίς το γιώτα. Φαρμακεία. Φαρμακείο. Να πούμε ότι το βρήκα. Άντε επειδή είμαι καλός άνθρωπος. Φάρμακα. Δερμάτινο. Δέρματα. Δερμάτινο. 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 Ακουστικά. Ακουστικά. Σοκολάτα. Σοκολάτα. Τα ξέρεις. Έμεινε και 3. Τα ξέρεις. Όχι. Α. Αφού είναι εύκολο ρε το σοκολάτα. Λοιπόν, εντάξει. Το πρώτο και νίκησα. τελευταίο βίντεο με τη Μαρία στο κανάλι, από ό,τι φαίνεται, γιατί είναι μια ανταγωνιστική πατσαβούρα. Είσαι πατσαβούρα που δεν έβρισκες στον πρώτο. Νόμαλη. Αυτά. παιδιά. Να κάνετε like στο βίντεο αν σας άρεσε. Α, ναι. Το Και ξέρω να αυτά. κάνετε subscribe στη Γεωργία. Αυτά. Γεια σας. Θα το πούμε στο επόμενο. Ναι. Έγινε λοιπόν. Φιλάκια. Γεια. Bye.